Δεν είναι όλοι οι άνθρωποι κακοί, αλλά δεν είναι και όλοι άξιοι της βοήθειάς σου. Κάποιοι δεν θέλουν να σωθούν. Θέλουν να σε κουράσουν, να σε αδειάσουν, να σε κρατήσουν χαμηλά ενώ εσύ προσπαθείς να ανέβεις. Η κοινωνία σου έμαθε ότι το να βοηθάς πάντα είναι αρετή. Αυτό όμως είναι μισή αλήθεια. Γιατί όταν βοηθάς τους λάθος ανθρώπους δεν είσαι καλός. Είσαι απλώς διαθέσιμος. Σήμερα θα δεις 9 τύπους ανθρώπων που όσο και αν τους βοηθήσεις δεν θα αλλάξουν ποτέ. Και αν αναγνωρίσεις έστω και έναν από αυτούς στη ζωή σου, ίσως καταλάβεις γιατί νιώθεις εξαντλημένος χωρίς λόγο. Πριν συνεχίσουμε, θα το εκτιμούσα ιδιαίτερα αν έκανες εγγραφή και like, γιατί βοηθάτε αυτήν την κοινότητα αυτοβελτίωσης και φυής και φιλοσοφίας να μεταδώσει τα μηνύματά της σε όσον τον δυνατό περισσότερο κόσμο γίνεται. Σημάδι 1. Ο αχάριστος. Ό,τι και αν κάνεις για αυτόν τον άνθρωπο σβήνεται από τη μνήμη του τη στιγμή που τελειώνει. Δεν έχει σημασία αν του έδωσες χρόνο, χρήματα, στήριξη ή ενέργεια. Το θεωρεί δεδομένο, δεν βλέπει τη θυσία, δεν αναγνωρίζει την πρόθεση, δεν σέβεται τον κόπο. Αντί να πει «ευχαριστώ», σκέφτεται τι άλλο μπορεί να πάρει. Και όταν κάποια στιγμή σταματήσεις να βοηθάς, δεν θα θυμηθεί όσα έκανες. Θα θυμηθεί μόνο ότι αυτή τη φορά δεν ήσουν εκεί. Ο αχάριστος δεν είναι απλώς αγενής. Είναι επικίνδυνος γιατί σε μαθαίνει να αμφισβητείς την αξία της καλοσύνης σου. Σημάδι 2. Ο μόνιμος θυματοποιημένος ζει μέσα σε μια ιστορία όπου πάντα αδικείται. Ό,τι και αν του συμβεί, υπάρχει πάντα ένας ένοχος έξω από τον ίδιο. Η κοινωνία, οι φίλοι, η οικογένεια, η τύχη. Όταν τον βοηθάς, δεν τον απελευθερώνεις. Τον επιβεβαιώνεις, του δείχνεις ότι μπορεί να μείνει στάσιμος, γιατί πάντα θα υπάρχει κάποιος να τον λυπηθεί. Δεν θέλει να αλλάξει, γιατί η αλλαγή απαιτεί ευθύνη. Και η ευθύνη του είναι βάρος. Η βοήθεια σε αυτόν τον άνθρωπο δεν τον κάνει δυνατό, τον κάνει πιο άνετο μέσα στην αδυναμία του. Σημάδι 3. Ο τεμπέλης που ψάχνει σωτήρα. Δεν έχει πρόβλημα να υποφέρει, αρκεί να μην χρειαστεί να προσπαθήσει. Περιμένει κάποιον να του ανοίξει δρόμους, να του λύσει προβλήματα, να του κάνει τη δύσκολη δουλειά. Δεν ζητά καθοδήγηση, ζητά αντικατάσταση. Όσο τον βοηθάς, τόσο λιγότερο κινείται. Όσο του δίνεις λύσεις, τόσο ξεχνά πώς να σκέφτεται. Στο τέλος δεν είσαι φίλος του. Είσαι δεκανίκη και κανένας άνθρωπος δεν σέβεται πραγματικά το δεκανίκη του. Σημάδι 4. Ο χειριστικός. Ξέρει ακριβώς πότε να δείξει αδυναμία και πότε να σου προκαλέσει ενοχές. Θα σου πει ότι μόνο εσύ τον καταλαβαίνεις, ότι χωρίς εσένα δεν τα καταφέρνει. Θα σε κάνει να νιώθεις υπεύθυνος για την ψυχολογία του. Η βοήθεια εδώ δεν είναι πράξη καλοσύνης. Είναι παγίδα. Κάθε φορά που λες ναι, χάνεις λίγο από τον έλεγχο. Και κάθε φορά που πας να απομακρυνθείς, σε τραβά πίσω με δράμα, θυμό ή σιωπή. Ο χειριστικός δεν θέλει βοήθεια, θέλει εξουσία. Σημάδι 5. Αυτός που απαιτεί αντί να ζητά. Δεν ρωτά αν μπορείς, δεν ενδιαφέρεται αν αντέχεις. Θεωρεί ότι του οφείλεις χρόνο, ενέργεια και προσοχή. Αν τον βοηθήσεις, δεν θα το δει ως χάρη. Θα το δει ως επιβεβαίωση ότι έχει δικαίωμα πάνω σου. Και αν κάποια στιγμή αρνηθείς, θα θυμώσει. Όχι γιατί τον άφησες, αλλά γιατί τόλμησες να βάλεις όριο. Η βοήθεια χωρίς σεβασμό μετατρέπεται πάντα σε σκλαβιά. Σημάδι 6. Αυτός που επαναλαμβάνει συνεχώς το ίδιο λάθος, του εξηγείς, του δείχνεις, τον προειδοποιείς και παρόλα αυτά επιστρέφει ξανά και ξανά στο ίδιο σημείο. Όχι επειδή δεν καταλαβαίνει, αλλά επειδή δεν θέλει να αλλάξει. Κάθε βοήθεια εδώ είναι σπατάλη. Όχι γιατί δεν αξίζει, αλλά γιατί αρνείται να μάθει. Η επανάληψη του λάθους είναι επιλογή. Και όταν βοηθάς κάποιον που επιλέγει συνειδητά να πέφτει, στο τέλος πέφτεις μαζί του. Σημάδι 7. Ο ζηλιάρης χαμογελά όταν είσαι στο ίδιο επίπεδο. Αλλά όταν πας μπροστά, αλλάζει. Η βοήθειά σου τον ενοχλεί, γιατί του θυμίζει ότι θα μπορούσε και εκείνος να προσπαθήσει. Αν τον βοηθήσεις να ανέβει, δεν θα χαρεί, θα συγκρίνεται. Και αν σε δει να ξεπερνάς τα όρια του, θα προσπαθήσει να σε φρενάρει. Ο ζηλιάρης δεν θέλει να είσαι καλά. Θέλει να είσαι όσο καλά είναι και εκείνος. Σημάδι 8. Αυτός που δεν βοηθά ποτέ κανέναν. Όταν χρειάζεται κάτι, εμφανίζεται. Όταν χρειάζεσαι εσύ, εξαφανίζεται. Δεν προσφέρει, δεν στηρίζει, δεν ενδιαφέρεται, η σχέση είναι μονόπλευρη. Και εσύ σιγά σιγά αδειάζεις, ενώ εκείνος γεμίζει. Η βοήθεια χωρίς αμοιβαιότητα δεν είναι αρετή, είναι αφέλεια, και κανένας δεν σε σέβεται όταν δίνεις τα πάντα χωρίς να ζητάς τίποτα.
Σημάδι 9. Αυτός που δεν σέβεται τα όρια σου, του λες ότι κουράστηκες και συνεχίζει. Του λες ότι δεν μπορείς και επιμένει. Κάθε όριο που βάζεις το δοκιμάζει. Αν τον βοηθήσεις, μαθαίνει ότι τα όρια σου είναι ψεύτικα, ότι πάντα θα υποχωρείς. Και τότε η βοήθεια δεν είναι πράξη δύναμης, είναι αυτοπροδοσία. Όποιος δεν σέβεται τα όρια σου, δεν σέβεται εσένα. Η βοήθεια δεν είναι δωρεάν ενέργεια. Είναι χρόνος, είναι κόπος, είναι κομμάτι ζωής. Και αν τη δίνεις σε ανθρώπους που δεν τη σέβονται, δεν είσαι γενναιόδωρος, είσαι απρόσεκτος με τον εαυτό σου. Δεν χρειάζεται να γίνεις σκληρός, χρειάζεται να γίνεις επιλεκτικός. Βοήθα αυτούς που προσπαθούν, αυτούς που ακούνε, αυτούς που, αν πέσουν, θα ξανασηκωθούν μόνοι τους. Οι υπόλοιποι θα σε κρατήσουν στάσιμο, ενώ εσύ γεννήθηκες για να πας μπροστά.